Αλλά το να πει ότι εγώ θα κουβάλαγα το ήθος του τρας στο παλάς και ότι το κοινό μου έχει μυαλό κότας, δεν της το επιτρέπω. Ήδη έχω κινηθεί δικαστικά, ήδη της έχω κάνει μήνυση, αλλά δεν επιτρέπω σε κανέναν να πει ότι εγώ κουβαλάω το ήθος του τρας ή ότι εγώ είμαι σκουπίδι, να το πω και πιο λιανά. Τη στιγμή που δουλεύω μέρα νύχτα, κάνω αυτό που αγαπάω, να περάσει ο κόσμος καλά, να γελάσει, να διασκεδάσει. Δεν είμαι από τζάκι, δεν κουβαλάω κανένα όνομα. Το όνομα της Εφερής το έκανα εγώ. Εντάξει, δεν το πήρα έτοιμο από παππούδες, γιαγιάδες και τέτοια. Δεν μένω στην Εκάλη, δεν είμαι από τζάκι. Μια φουφού είχαμε στην Κόρινθο. Δούλευαν οι γονείς μου μέρα νύχτα για να με μεγαλώσουν. Έχω κάνει ό,τι έχω κάνει με τον ιδρώτα μου για να μεγαλώσω ένα παιδί και δεν επιτρέπω σε καμία κυρία Κρήτα και όλους αυτούς που έχουν βγει να πούν όλα αυτά που λένε για μένα. Έχω ένα παιδί που πάει στο σχολείο και μας δίνουν συγχαρητήρια για το ήθος του, για την ποιότητα του χαρακτήρα του, για τις αρχές που του έχουν δώσει οι γονείς του. Λοιπόν, δεν επιτρέπω το παιδί αυτό, θα του πει οποιοδήποτε ο πατέρας είναι σκουπίδι. Το λέω και θα το τονίζω, να πει για μένα ό,τι θέλει. Αλλά για το ήθος μου σαν άνθρωπο και σαν καλλιτέχνη δεν της επιτρέπω. Είναι η πρώτη φορά πραγματικά που σε βλέπω. Όχι, κοίτα, πήγα 50 χρόνια, Λεωνέρα. Έχουμε στην